Γεια σας φίλοι μου, σήμερα η αντιπροσωπεία ανιχνευτών μετάλλων Κυρίτσι βρίσκεται σε ένα πολύ γνώριμο μέρος για τα παλιά ψαχτήρια της Ελλάδας. Είμαστε εδώ στην Κόρινθο, στο δοκιμαστήριο του Σιδερά. Και το Σιδερά, ορίστε, το βλέπετε. Ευχαριστούμε φίλε. Γιάννη, εγώ ευχαριστώ. Καλημέρα καταρχάς σε όλο τον κόσμο που ακόμα μια φορά δείχνεις ότι τολμάς και έρχεσαι και δοκιμάζεις οτιδήποτε χρειαστεί. Βγαίνει προς τα έξω σε όλους τους συναδέλφους στην Ελλάδα και όχι μόνο και παίρνουν έτσι χαμπάρι το τι ακριβώς συμβαίνει με τα μηχανήματα και ποιες είναι οι αποδόσεις τους. Παίρνουν γνώση γιατί Ακριβώς. Ακόμα και στις μέρες μας, 2025, υπάρχει περίπτωση να πληρώσεις δίσκο και να περιμένεις να πιάνει 2,5 μέτρα. Ακριβώς. Υπάρχει περίπτωση να πάρεις μπαστούνι, ξέρω εγώ τι θα είναι αυτό, και να λέει ότι πιάνει 15 μέτρα. Πολύ κλάμα. Και η συνέχεια του έργου, η συνέχεια του έργου αν μη τι άλλο, είναι εδώ. Παιδιά που έρχονται, συνάδελφοι, οι οποίοι αγοράζουν από όλα αυτά που είπες γενικότερα και κλαίνε με μαύρο μαντίλι μετά. Δηλαδή υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει πρόβλημα. Είναι καλό αυτό που κάνεις, έτσι, να το κάνουν αρκετοί άλλοι, να βγαίνουν να δοκιμάζουν, να βλέπει ο κόσμος τις αποδόσεις τους. Ποιες είναι οι δυνατότητες για να μπορέσει να αγοράζει και αυτός που ενδιαφέρεται κάτι αξιόπιστο. Εμείς στεκόμαστε στο γεγονός ότι για να προωθείτε κάτι σωστά θα πρέπει ο πελάτης να έχει μια ξεκάθαρη πλήρη εικόνα του τι κάνει. Και εμείς από πλευράς μας προωθούμε μηχανήματα τα οποία έχουν δείξει τα δείγματα γραφής τους στα δοκιμαστήρια. Ακριβώς. Σαν αντιπρόσωπος πιστεύω ότι είμαι ο μόνος ο οποίος επισκέπτεται δοκιμαστήρια. Δεν είναι μόνο το δικό σου της Κορίνθου. Εννοείται. Έχουμε πάει και στην Κατερίνη, έχουμε πάει και στα Τρίκαλα, έχουμε πάει στην Λάρισα, σε διάφορες μεριές της Ελλάδας. Είμαι ο μόνος που το κάνει αυτό, γιατί έχω την γραμμή ότι ο ενήμερος πελάτης θα είναι και ο πιο ικανοποιημένος. Και θα κάνει σωστή επιλογή. Από αυτό ακριβώς που ζητάει και θέλει. Έτσι. Και μπράβο σου γι' αυτό. Γιατί είναι αρκετές φορές που έχεις έρθει τουλάχιστον εδώ σε μένα και κάθε φορά βλέπω τα αποτελέσματα. Σήμερα έχω πολλά μηχανήματα εδώ να δοκιμάσουμε. Θα είναι μια πολύ μεγάλη μέρα. Αλλά θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά από αυτά της πιο χαμηλής τιμής και θα ανεβαίνουμε μέχρι και τα πιο κορυφαία. Μας έχει κάνει και τη χάρη να μην έχει ήλιο, βλέπω. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό. Εσύ βέβαια έχεις και το καπελάκι σου. Αλλά εδώ εγώ σου έχω φέρει ένα καλύτερο, ένα δωράκι από τον Γιάννη τον Κυρίτσι. Ευχαριστώ πολύ Γιάννη. Είναι το καπελάκι της XP για τα 25 χρόνια της εταιρείας. Ωραία, ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Θα το φορέσουμε τώρα. Αυτός είσαι. Φίλοι μου, ξεκινάμε στο δοκιμαστήριο της Κορίνθου με το Σιδερά. Θα μας ξεναγήσει σε διαφορετικούς στόχους από 30 πόντους έως και 3 μέτρα. Έως και 3 μέτρα. Ξεκινάμε. Βρισκόμαστε στο δοκιμαστήριο της Κορίνθου με το Icon Data συνδεδεμένο στο Extreme Hunter και πρόκειται να κάνουμε σκανάρισμα θαμμένου στόχου, ο οποίος είναι κυβότιο με περίβλημα καουτσούκ στο 1 μέτρο και είναι πρόσφατα θαμμένο. Είμαστε συνδεμένοι εδώ με το Icon Data. Έχουμε φυσικά επιλέξει τον παλμικό ήχο εδώ στο μενού του ανιχνευτή, όπως βλέπετε, ήχος παλμικός. Κάνουμε το πρώτο σετάρισμα με το καταγραφικό, ερχόμαστε σε ένα μεγάλο μεταλλικό αντικείμενο, στο σημείο που θα λάβουμε το full σήμα, για να το δείξουμε εδώ με την κάμερα. Εδώ έχουμε το full σήμα, όπως βλέπετε. Εδώ έχουμε το full σήμα, φεύγουμε, χάνεται το σήμα. Ερχόμαστε εδώ στο στόχο και έχουμε το full σήμα και πατάμε το πλήκτρο ρύθμιση για να πιάσουμε δεδομένα 2000. Αυτό είναι και το επιθυμητό. Αυτό είναι η ρύθμιση του Icon Data. Φεύγουμε. Ο ήχος και τα δεδομένα πέφτουν στο 0. Τώρα είμαστε έτοιμοι να κάνουμε την καταγραφή. Start. Step. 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 Turn.
step, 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 turn, step, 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 turn, step, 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 turn, Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε καταγράψει. Μπορώ να συνεχίσω φυσικά την καταγραφή, να κάνω και τις επόμενες σαρώσεις. Όμως δεν χρειάζεται γιατί τον έχω το στόχο. Μπορούμε να το δούμε σε 3 διαστάσεις. Εδώ είναι. Βλέπουμε ότι είναι ένα μακρόστενο αντικείμενο. Μπορούμε να το δούμε και σε 2 διαστάσεις. Εδώ. Αυτός εδώ είναι ο στόχος μας. Επίσης μπορούμε να πάρουμε και κάποια ένδειξη για τη μέτρηση βάθους. Πατάμε εδώ και μας βγάζει το βάθος του στόχου, ότι είναι target depth, όπως βλέπετε, 99 εκατοστά. Μπορούμε να πούμε ότι το Icon Data αυτόν το στόχο τον μέτρησε επακριβώς. Πάλι το τρισδιάστατο λίγο να δούμε λίγο αν υπάρχει. Και πάμε τρισδιάστατο. Έχουμε τα να γυρίσει, Εδώ είναι. Δεν βάλε κορυφή, ναι. Εδώ τον βλέπουμε ότι είναι μακρόστενο. Αυτό νομίζω ότι είναι το καλύτερο, η καλύτερη ένδειξη για αυτό το στόχο. Και φυσικά μπορούμε να αποθηκεύσουμε την καταγραφή μας πατώντας στη δισκέτα εδώ. Με την ημερομηνία τη σημερινή πατάμε OK και το έχουμε γράψει. Πολύ καλό. Θέλω να σας δείξω τη διαφορά στον τρόπο χτυπήματος με τον κλασικό ήχο τον οποίο γνωρίζαμε στο Extreme Hunter, συγκριτικά με τον παλμικό ήχο, τον οποίο μας δίνει η αναβάθμιση 3-0. Προχωράμε προς το στόχο. Στρίβω. Επανέρχομαι. Τώρα θα περάσουμε από τον ίδιο στόχο επιλέγοντας τον νέο παλμικό ήχο, ο οποίος είναι προσβάσιμος μέσα από τα ασύρματα ακουστικά της XP. Η αλλαγή την οποία θα κάνουμε στο μενού είναι επιλογές, ήχος, επιλογή και τύπος ήχου παλμός. Η προηγούμενη επιλογή ήταν ήχος τετράγωνο. Επιλέγω παλμό, βγαίνω από το μενού, μηδενίζω το μηχάνημα και είμαι έτοιμος να περάσω από το θαμμένο κυβότιο. Ακούστε το. Στρίβουμε.
ο φίλος μου ο Κώστας, ο οποίος είναι κάτοχος του δοκιμαστηρίου της Κορίνθου, ζήτησε να κάνουμε κάτι το ιδιαίτερο. Να βάλουμε 30 βήματα, να σαρώσουμε, να σκανάρουμε 30 βήματα μία πορεία, επάνω από 2 θαμμένους στόχους, ούτως ώστε μόνο μία σάρωση, μόνο μία γραμμή δηλαδή, και το ζητούμενο είναι να μην δούμε τίποτα άλλο στην καταγραφή, να είναι όλα τα βήματα μπλε και να είναι κόκκινα μόνο τα 2 σημεία στα οποία είμαστε πάνω από το στόχο. Και ό,τι σκουπίδι προκύψει, Ναι. να μπορέσουμε να καταλάβουμε από την καταγραφή Ναι, ότι έχουμε εκεί στόχο, εκεί σκουπίδι. αυτό το Icon Data μπορεί να το κάνει, έχει και φίλτρα μέσα που μπορούμε να παίξουμε. Αλλά εμείς απλά θα βαδίσουμε, θα σκανάρουμε 30 βήματα, στα οποία μέσα 30 βήματα είναι και οι 2 στόχοι και μας ενδιαφέρει μόνο 2 κοκκινάδια. Αυτό είναι όλο. Αυτό θα το βάλω σε αυτόματο. Θα βάλουμε αυτόματη καταγραφή. Θα βάλω γύρω στα 3 δευτερόλεπτα το βήμα, γιατί στο βουνό δεν μπορούμε να πάμε πιο γρήγορα, και θα ξεκινήσουμε. Φύγαμε. Start. Step. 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 Turn. Πατάω παύση στη στροφή για να δούμε τι έχουμε γράψει. Λοιπόν, έλα εδώ να δεις. Αυτή είναι η σάρωση η οποία έχουμε κάνει. Στην οποία σάρωση έχω έναν στόχο εδώ και έχω και ένα στόχο μεγαλύτερο εδώ. Μπορώ να δω δηλαδή από την απόχρωση ότι αυτός ο στόχος είναι πιο κόκκινος, βλέπεις. Ναι. Είναι πιο μεγάλος και αυτός εδώ είναι μικρότερος. Ωραία. Εάν αυτό... Αρχίσαμε από εδώ. Ναι, είναι ακριβώς τα 30 βήματα. Ωραία. Εδώ Η είναι αρχή και ο το πρώτος τέλος. στόχος, εδώ είναι ο δεύτερος. Ωραία. Εάν ο δεύτερος, ο πιο δυνατός, δεν υπήρχε μέσα στο σκανάρισμα, τότε ο πρώτος θα έπαιρνε τα κόκκινα χρώματα. Κατάλαβα. Μπορούμε όμως να μπούμε στο μενού και με φίλτρα να δώσουμε και εδώ κόκκινη απόχρωση. Όχι, δεν θέλουμε αυτό. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω. Ο πρώτος στόχος με τον δεύτερο έχει μια διαφορά. Ναι, Ο δεύτερος στόχος είναι μεγαλύτερος ναι. σε όγκο. Μα φαίνεται. Πρώτον. Και μπορούμε να το δούμε και στο διζάστατο Θέλω και στο πριν να το τρισδιάστατο. εξεργαστούμε. Έτσι. Είναι μεγαλύτερος. Βεβαίως. Ο δεύτερος στόχος είναι μικρότερος και είναι με καουτσούκ. Ακριβώς. Ίσως γι' αυτό θέλω να σε ρωτάω, μήπως ο πρώτος βγήκε κόκκινος γιατί είναι πιο έντονος. Ο πρώτος βγήκε Ο δεύτερος, συγγνώμη, βγήκε σε κόκκινος. θαλασσί Μπράβο. και ο δεύτερος βγήκε σε κόκκινο. Αν δεν είχαμε σκανάρει τον δεύτερο Ναι, στόχο, τότε θα ο πρώτος θα ήταν ήταν κόκκινος. Μάλιστα. Τώρα, επειδή είναι μόνο μία σάρωση, δεν θα έχουμε καλό τρισδιάστατο και δυσδιάστατο, αλλά μπορούμε να το Θα παλέψουμε. καταλάβουμε. Δηλαδή, αν πατήσω εδώ την μεγένθηση, Ναι. βλέπω εδώ Ωραία. όλο το πλέγμα. Τα πρώτα τα 30 βήματα έχω στόχο εδώ και στόχο εδώ. Έτσι. Ωραία. Μπορώ να φύγω πίσω με αυτό το πλήκτρο. Σε δυσδιάστατο δεν ξέρω αν μπορέσουμε να... Βάλτε όμως να το δούμε. Θα πάμε. Δεν πάμε τόσο καλά γιατί δεν έχουμε σκανάρει τον περιβάλλοντα χώρο των στόχων. Βλέπουμε ότι έχουμε ένα στόχο εδώ Μεγένθη, ναι. και ένα στόχο εδώ. Αυτό μπορούμε να δούμε εδώ. Έτσι. Να δούμε λίγο τις τιμές. Και μπορούμε να δούμε και τις τιμές. Τις τιμές θα τις δούμε καλύτερα στο τρισδιάστατο. Ωραία. Πάμε δηλαδή στο τρισδιάστατο. Είναι μόνο μία σάρωση Ωραία. και αυτές εδώ είναι οι τιμές τις οποίες έχουμε. Δεν μπορεί να κάνει καλό τρισδιάστατο γιατί είναι μόνο μία η σάρωση. Όχι, ένας έμπειρος χειριστής όμως μπορεί να καταλάβει. Ναι. Εδώ είναι ο πρώτος στόχος και εδώ είναι ο δεύτερος που είναι και μεγαλύτερος. Ναι.
275-365. Το πρώτο είναι γύρω στο 270 και το δεύτερο είναι γύρω στο 700, επειδή είναι πιο δυνατό. Έχουμε σχεδόν 190 μονάδες διαφορά για τον πρώτο στόχο, ο οποίος είναι και δύσκολος. Ναι, είναι στο 270 περίπου. Όταν έχουμε 0,91 το φυσιολογικό. Έτσι, ακριβώς. 0 έως 91 θα είναι το έδαφος. Ακριβώς. Μπορώ να πατήσω πάνω σε αυτόν τον στόχο εδώ και να πάρω κάποιες ενδείξεις. Τα δεδομένα του είναι στο 330. Μάλιστα. Το βάθος στόχου λέει 97 πόντι, το οποίο είναι κοντά στην πραγματικότητα. Ακριβώς. Έτσι. Το αξιοπερίεργο και το σημαντικό σε όλο αυτό, Γιάννη, που κάναμε, για μένα είναι το εξής. Έχεις διανύσει μια απόσταση 30 μέτρων. Χοντρικά. Σε αυτή την απόσταση λοιπόν έχουμε δύο στόχους, αλλά έχουμε και κάποια χτυπήματα του εδάφους, που είναι φυσιολογικό για όλα τα μηχανήματα και όλα τα εδάφη. Είτε σκουπιδάκια είτε μετάλλευμα που βγάζει κάποιους ψιθύρους. Αυτό λοιπόν που διαπιστώνουμε τώρα τι είναι, ότι δεν έβγαλε τίποτα από αυτά, ενώ μπορεί ηχητικά να ακούσουμε ένα μπιπ. Ναι. Στο Icon Data λοιπόν δεν έβγαλε τίποτα, που σημαίνει ότι δεν έχει στόχο, δεν έχει κάτι το μεπτό και έβγαλε τους δύο πραγματικούς στόχους. Το καταγραφικό είναι σκληρό. Ακριβώς, αυτό θέλω να κρατήσω. Δεν μπαίνουν αυτά τα μικροχτυπήματα τα οποία είναι σπαστά, Ακριβώς, που δεν έχουν κάποια επιφάνεια. Και κάποιος μη έμπειρος μπορεί να την πατήσει. Ναι. Έτσι. Με το Icon Data λοιπόν είναι ξεκάθαρο. Θα έχουμε μόνο τον πραγματικό, τους πραγματικούς στόχους. Αξιόπιστο. Αυτό ακριβώς. Και μπορούμε να κάνουμε κι άλλη μία. Και δεν θα μπορούμε. Ωραία, θα ήθελα να δούμε λίγο σε διαφορετικά βάθη. Ωραία. Okay. Θα κάνω εγγραφή και προχωράμε. Φύγαμε. Ο φίλος μου ο Κώστας έχει ζητήσει μια δεύτερη παρόμοια δοκιμή. Θα κάνουμε περισσότερα βήματα γύρω στα 40 και θα περάσουμε πάνω από δύο θαμμένους στόχους. Ο πρώτος είναι κυβότιο όρθιο, λεπτό όμως, το στενό κυβότιο. Είναι γύρω στο 1,5 μέτρο και καταλήγουμε σε ένα αμπρί το οποίο έχει φτιάξει, το οποίο έχει κάποια καλούδια μέσα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Start. Step. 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 Πατάω παύση Stop. και να δούμε τι έχουμε γράψει τώρα εδώ. Λοιπόν, αν κάνουμε εδώ μια μεγένθηση, εδώ, βλέπουμε εδώ μια σειρά στόχων. Εδώ είναι πρώτος, δεύτερος και εδώ είναι το καταφύγιο. Το κενό είναι. Είναι το κενό. Ευχαριστώ πολύ. Αυτό ήθελα να δω. Ακριβώς. Οπότε έχουμε αυτές τις αποχρώσεις εδώ. Να σου πω, Γιάννη, εδώ τι είναι. Κάποιο επιφανειακό που έχει ο χώρος. Θα το βάλεις λίγο στο τριδιάστατο να το δω. Θα το βάλουμε στο τριδιάστατο, κάτι πιο επιφανειακό. Πιθανότατα είναι. Εδώ είναι 3 διαστάσεις. Ωραία, να το δούμε λίγο. Είμαστε εδώ. Εδώ είναι ο πρώτος στόχος. Εδώ είναι ο δεύτερος. Και εδώ είναι το καταφύγιο. Δεν έχουμε καλό τριδιάστατο γιατί έχουμε μόνο μία γραμμή. Δεν μπορεί να φτιάξει τριδιάστατη απεικόνιση. Λοιπόν, άκουσα με τώρα. Το πρώτο και το τρίτο Ναι. είναι σκάψιμο με τσάπα. Ωραία. Έχουν σκαφτεί, έχουν γίνει τομές για να μπουν οι στόχοι. Εδώ το βλέπεις καλύτερα. Μπράβο. Το πρώτο λοιπόν είμαστε στο 1,5 μέτρο. Το τελευταίο είμαστε στα 3 μέτρα. Ναι. 2 μέτρα είναι το ταβάνι από το καταφύγιο. Ναι. Το μεσαίο που πιάνει είναι ένας μπρούτζος, το οποίο δεν στο είπα. Ναι. Είναι στους 40 πόντους, είναι στόχος. Μάλιστα. Απλά σε ήθελα να περάσει από πάνω χωρίς να σου το πω. Ενδιαφέρον. Δεν στο είπα από την αρχή της ημέρας. Πολύ ωραία. Γιατί ήθελα να δω τι κάνει. Οπότε με το καταγραφικό τι κερδίζουμε? Έχουμε κερδίσει το καταφύγιο. Έχουμε κερδίσει την ησυχία μας. Ότι δεν μας ενοχλούν όλα αυτά τα μπιπ, τα τζικ, από εδώ, από εκεί. Σκουπίδια, Ακριβώς. μεταλλεύματα, εδάφη, περίεργα. Και έχει την τάση από ό,τι βλέπω, το οποίο
χρήζει και περαιτέρω έρευνας, εννοείται, να έχουμε καλές ενδείξεις ότι είναι σκαμμένο και κενό. Και στο καταφύγιο έχουμε μια βαθιά μέτρηση 2,94 μας λέει το πρόγραμμα. Εντάξει. Το βαθός. Ναι. Οπότε στο καταφύγιο έχω αυτή τη μέτρηση. 2,95. 2,95. Πολύ καλό. Πάμε και εδώ μια αποθήκευση. Και γραφείο οθόνης αποθηκεύτηκε.